Χριστούδουλος. Εγώ και η ομάδα μου κάνουμε ghost hunting. Κυνηγάμε φαντάσματα σε στοιχειωμένα σπίτια. Αυτή τη στιγμή μας έχουν καλέσει στο γαλάτσι ο Αλέξης και η Μαρία. Ένα σπίτι στο οποίο έχουν παρατηρήσει φαινόμενα poltergeist και ήρθαμε να ξεκριβώσουμε αν πραγματικά υπάρχει κάποια οντότητα μέσα στο σπίτι. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Πάμε. Αλέξη, Μαρία, καλησπέρα. Ήρθαμε στο σπίτι σας γιατί μας ενημερώσατε ότι υπάρχουν κάποια φαινόμενα poltergeist. Μην κοιτάτε για να μην είναι μικρό το παιδί. Συνεχίζει το γράψιμο, συνεχίζει το γράψιμο. Από την αρχή χωρίς να κόβει. Αλέξη, Μαρία, καλησπέρα. Μαζευτήκαμε σήμερα να εξερευνήσουμε κάποια φαινόμενα poltergeist που παρατηρούνται στο σπίτι σας. Μπορείτε να μας πείτε τι ακριβώς έχετε βιώσει. Το poltergeist είναι τα ανήσυχα πνεύματα, αυτά που έχετε βιώσει από ό,τι μας είπατε. Δηλαδή, θορυβοποιητικά πνεύματα. Δηλαδή, χτυπήματα σε πόρτες, χτυπήματα στο γόνατο, χτυπήματα κατά τη ζώνη. Πολύ σωστά, όπως μιλάει και ο μοντέρνος. Πολύ ωραία. Χτυπήματα. Μπορείτε να μου πείτε. Μπορείτε να μου περιγράψετε μερικά από αυτά τα φαινόμενα, τι έχετε βιώσει. Τι να σου πω, κύριε Νέτα. Για συνέχισε. Να καταγράφουν οι κάμερες, να καταγράφουν. Έχει να πέσει μοντάζ, 2 λεπτά θα βγάλουμε από μισή ώρα συνέντευξη. Πάμε. Ο δισκόμο, Γράφε, λέγε. Κύριε Ανίτα μου, αφήνω εδώ το ποτήρι μου. Το βρίσκω στην κουζίνα. Η γυναίκα σας το μαζεύει, λογικά για πλήσιμο. Το μαζεύεις εσύ. Ποιος το πάει. Έχετε σπιτονικογενειά, όπως το λένε και εκεί βοηθώ. Όχι, μια πηγές είναι. Δεν την πληρώνω καλά. Έχει αυτό να μαζεύει τα ποτήρια. Τα τσιγάρα πάλι δεν τα βρίσκουμε. Όταν τα καπνίζετε έχουν εξαφανιστεί. Όχι, εγώ έπεσε πάντα στο τασάκι. Να τώρα καπιτά, τι σαλιάσαν τώρα. Τι σαλιάσαν. Δηλαδή και εγώ που στο τασάκι και έχουν εξαφανιστεί. Εδώ πάμε σε άλλα. Δεν μου τα είχατε πει αυτά. Συγγνώμη συνάδελφε, αλλά θα ήθελα να τονίσω εδώ πέρα ότι τέτοια φαντασμό θέλω και εγώ σπίτι μου το μαζεύουν. Νίνα, τασάκι. Για πηγαίνει. Συνεχίστε το πέρα. Ευχαριστούμε. Ήρθαμε εδώ στην Κίνα σας την κάνει στο γαλάτι. Να πηγές και με αυτά με μπερδέψατε. Στα βρυλίσια είμαστε, έχετε κάνει λάθος. Στα βρυλίσια είμαστε, ναι, εσείς εκεί. Τα βρύλια τα ξέρετε, θα πάτε. Πάντως εγώ για να μην κάψω πολύ βενζίνα είμαι αυτή τη στιγμή μέχρι τη Νέα Πέρα. Αυτή τη στιγμή μέχρι εκεί νομίζω ότι πήγες. Κάνεις λάθος. Όχι. Πάμε παρακάτω. Οπότε Επίσης, έχετε βιώσει όλα αυτά τα φαινόμενα, παρακαλώ. έχουμε αϊπνίες. Δεν μπορούμε να κοιμηθούμε το βράδυ. Σοβαρά μιλάτε. Ναι. Συγγνώμη, Και η γυναίκα μου με τα λεξοδάνη το δοκιμάσαι. Δεν μας Τα πιάνει. βορ, Τίποτα. όχι. Και στεντός. Τίποτα. Τίποτα. Αυτό πόσο καιρό γίνεται. Πώς του λένε. Μαρία, Το άλλο σου είναι πλάκα. το άλλο μου είναι το αδερφού μου. Πώς, τι ώρα. Τι Το επόμενο πώς μπορεί να λένε το τι είναι. Μαρία, εσύ κοιμάσαι τα βράδια. Όχι. Αϊπνίες και η κυρία. Το βλέπετε. Η κυρία είναι σύζυγός. Τι ξέρεις. Εσύ μας την παρουσίασες σαν να είναι η γειτόνισσα. Όχι, Και η συγγνώμη. σύζυγός μου από εδώ. Από αϊπνίες χρόνια. Μαρσένα που κοιμάται δίπλα δεν και εγώ δεν θα κοιμόμουν. Γιατί. Θέλετε να σας βγάλω τα ρούχα μου δηλαδή. Θέλετε να με. Έχουμε κόσμο. Όχι, αυτό είναι στα επόμενα γυρίσματα που θα κάνουμε στο βαθιά λαρύγια 4. Μαύρος δεν ξέρω. Εκεί βγάλετε τα ρούχα σας. Δεν έχουμε κανένα Δεν θα πρόβλημα. βγάλω. Εκεί δεν θα βγάλω παράδειγμα. Ούτε κάτσα δεν κάνω. Το βαθύ λαρίγκι είναι και ντοκιμαντέρ του Καπιτούλου Παραδάλη. Δεν το ξέρω. Επιμορφωτικό, συγγνώμη. Πού θα μείνει, σαν φαντάσμα. Στα φαντάσματα, ναι. Τι άλλα. Οπότε έχετε σοβαρά προβλήματα τα οποία ήρθαμε εμείς. Είχαμε Και έχω τη 3 λύση. κύλους. Είχαμε 3 κύλους. Ναι. Πεθάνανε και οι 3. Ναι, αυτά Δεν τα θα 15, 16, 17 πόσο. Όχι. 2 ήταν ο ένας, Ναι. 3 ο άλλος. Κι ο άλλος. Και ο άλλος. Ο τρίτος και ο φόρος σε τίποτα. Και φορούν την τάση. Δεν το Τι άλλα δέχεσαι. είχαμε ρε Μαρία. Τι είχαμε. 2 γάτες. Οι οποίοι τι πάθανε. Και κάτι πρόβλημα με το γάμο σας, Όχι στο γάμο μας θα πηγαίνουμε μια χαρά. Πρέπει. Τα κατοικίδια έχουμε πρόβλημα. Περίεργο αυτό για poltergeist. Νομίζω δεν αφήνουν τους γάμους να ευδοκιμήσουν. Χτυπάνε οι πόρτες. Ανοίγουν τα παράθυρα μόνα τους. Τα τζάμια μπου κάνουν. Τους κάνουν, τους κάνουν. Μπου. Το μπουμπού πρέπει να το εξετάσουμε σοβαρά. Με το ου με όμικρον ύψιλο. Ου κανονικά. Μπου. Τώρα, ειλικρινά από αυτό το που άκουσα, εγώ θα έπρεπε την ομάδα μου να φύγω. Χαίστηκα. Τρόμαξα! Παναγία μου! Το άκουσες. Θα μας μείνει στο σπίτι. Πραγματικά αυτή την επιτυχία ποιος την έκανε να πάρει βραβείο τώρα. Μπράβο Κατερίνα! Εσύ πήρες το έκανες. Με το τηλέφωνο μου ήσουν έξω. Σας παρακαλώ, φέρτε το εδώ.
Τέλος αυτόν να βγει ο οπερατέρ έξω να κουνήσει την πόρτα, ευτυχώς, γιατί στην αρχή νόμιζα ότι ήταν πραγματικό το ρεπορτάζ. Δεν μου είχατε γράψει άλλο. Δεν έχω πάρει προβλήματα, κύριε. Δεν νομίζω ότι δεν έχετε τα προβλήματα, δεν τα έχετε εντοπίσει. Στην εφορία πόσο χρωστάτε? Δεν χρωστάω. Δεν έχετε από εκεί. Μου χρωστάει, φίλε, και δεν μου τα δίνει. Μου χρωστάς, δεν σου χρωστάω. Ποιος το Έχει λέει? γεια, σε χαιρετάω, Νικολάου Φίλιππος. Δεν το ξέρω. Στο άδειο πακέτο απόψε μπήκες, αυτό δεν είναι. ΔΕΗ, είσαι χρωστάτε? Όχι. Υπάρχει κάπου που χρωστάτε? Τη Μιχαλούς ίσως. Όχι. Δεν έχεις Γι' αυτό εξετάσει και τα δικά μας. έχετε λυμμένα τα προβλήματά σας και το έχετε ρίξει. Έχω εμπνεύσει και Δεν πάλι. υπάρχουν φαντάσματα. Έχω. Αϊμπρές. Βάλουμε 2 κιλά. Θα πάρω σπίτι. Να τα δηλήσουμε ή όχι. Ναι, τελείξτε, θα τα πάρω σπίτι. Πιάσε το άβοκολο. Δεν πάω σπίτι. Δεν μπορώ τώρα, σε λιγάκι. Μόνο Αυτά. μην τους χάσετε. Και να είναι τα Εκτός κριτικά. από φαντάσματα, μήπως έχετε κανένα σουλάκι γιατί πίνασα. Τα φάμε πριν, μα δεν θυμάσαι. Συγγνώμη. Εγώ θα έλεγα. Ανοιγοκλίνουν τα φώτα. Κάθε τόσο ανοιγοκλίνουν τα φώτα. Φίλε, δεν ξέρω τι γίνεται. Να, Να. Να το, να το. Να. Σας είχε μια λαβή. Μόλις τα κάνεις. Αν συνεχίσετε έτσι, μάλλον δεν θα ξανάψουν ποτέ. Λογικά θα κάνουν μιλάμε. μία ερώτηση. Είδες έναν από αυτήν φώτα. Εσύ έχεις πρόβλημα Η σίγουρα. αλήθεια είναι ότι το είδα, αλλά πρέπει να πω όχι. Να. Σεισμός! Σεισμός! Κύριε Ο Λιάντος Δήμαρχος! Κύριε Λαπόρτ, Ούβλα πόρτα. αυτά. Θέλετε να το ξαναπάω από την αρχή, γιατί τόσες μαλακίες δεν είναι. Όχι, αλλά η αλήθεια είναι ότι Δεν κάναμε τίποτα. κάτι φώτα κλείσα, κάτι πώς το ακούσαν. Αυτά έχουν καμία σχέση με αυτό ή σας κυνηγάει κανείς? Φυσικά. Όχι, ρε. Όχι. Η τάση δεν είναι. Ο ένας λέει ναι, ο άλλος λέει όχι, αυτό είναι εννοηθεί. Τον Τάση τον ξέρω. Στη ΔΕΗ που δουλεύει. Ποιον Τάση? Τον Τάση στη ΔΕΗ, δεν είπε. Ποιον Τάση? Ο Μαμάκου. Κακαγής που δουλεύει στη ΔΕΗ. Το κακιό είναι. Πάμε να λέξω λίγο το σπίτι και έρχομαι. Πού πας εσύ? Να λέξω το σπίτι. Α. Για αυτά τα πράγματα. Ας περάσουμε στην έρευνα. Πάω και εγώ με τον συνάδελφο. Περάστε και ερχόμαστε Να και κλείσουν οι εμείς. κάμερες, θα γουστάρω.